Καλό σας απόγευμα. Καλησπέρα, καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Λοιπόν, για την Κυριακή επόμενη έτσι, κινητοποίηση αγροτών. Έτσι, είναι μια κινητοποίηση που γίνεται συντονισμένα τώρα σχεδόν σε ολόκληρη τη χώρα. Ακριβώς, υλοποιώντας την απόφαση Πανελλαδικής που πάρθηκε προ 10 περίπου ημερών σε 9 του μήνα στο Δήμο Κιλελέ, το Πραγματικό Κέντρο της Νίκαιας, η οποία έλεγε ότι στις 22 του μηνός ξεκινάνε οι αγροτικές κινητοποιήσεις, σε πρώτη φάση βγάζοντας τα τρακτέρ στις πλατείες των χωριών. Και από εκεί και πέρα, συνεννοούμενοι με άλλους, με τους αγρότες σε γενικές συνελεύσεις και πάντα συντονισμένοι σε πανελλαδικό επίπεδο, θα δούμε πώς θα κλιμακώσουμε αυτόν τον αγώνα και ποια μορφή θα πάρει φέτος το διεκδικητικό κίνημα των Ομοσπονδιών και των Αγροτικών Συλλόγων, ώστε να μπορέσουμε να πιέσουμε με κάθε τρόπο την πολιτική εξουσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και όχι μόνο, και την κυβέρνηση γενικότερα να επιλύσει τα προβλήματα πραγματικά επιβίωσης που πλέον αντιμετωπίζουμε. Τι εικόνα έχετε μέχρι αυτή την ώρα, κύριε Αληφτήρα? Παρασκευή σήμερα, η Κυριακή είναι πια κοντά. Από την επικοινωνία που έχετε και τις διαβουλεύσεις που γίνονται, τι εικόνα έχετε για την Κυριακή, τι βλέπετε? Κοιτάξτε, τα προβλήματα είναι πάρα πολλά. Το κλίμα είναι αρκετά καλό. Οι αγρότες είναι αποφασισμένοι να βγουν και να διεκδικήσουν, γιατί ξέρουν ότι αν δεν βγουν και αν δεν διεκδικήσουν, δεν υπάρχει μέλλον σε αγρότες και κτηνοτρόφους στον πρωτογενή τομέα. Οπότε καταλαβαίνουν ότι τα προβλήματα χρόνο με τον χρόνο βλέπουν ότι αντί να επιλύονται, όλο και διωγγώνονται. Και αυτό τους κάνει να είναι ακόμα πιο αποφασισμένοι να διεκδικήσουν, ώστε σας λέω, να παραμείνουν, να κάνουν αυτό που θέλουν, να συνεχίσουν να ζυμώνουν τον υδρόχτο τους με τη λάσπη και να παραμείνουν στα χωριά και στα χωρά τους. Τι έχετε δηλαδή προγραμματίσει για μεθαύριο? Θα βγούμε σε πρώτη φάση στις πλατείες των χωριών. Κάθε χωριό θα βγάλει τα τρακτέρ στις πλατείες τους. Θα δούμε τη δυναμική μας. Θα μιλάμε με τους αγρότες εκεί στα χωριά. Θα κάνουμε συνελεύσεις σε επίπεδο επαρχιών. Να σας πω, ίσως κάποια στιγμή γίνεται μια πανθεσσαλική συγκέντρωση, όπου εκεί πέρα, αναγνωρίζοντας, μιλώντας με τους αγρότες και μεταφέροντας αποφάσεις των αγροτών, γιατί στις ομοσπονδίες και στην πανελλαδική των μπλόκων την κυρίαρχη απόφαση και την απόφαση μάλλον για το πώς θα διεκδικήσουν την επιβίωσή τους έχουν οι αγρότες, θα δούμε πώς θα συνεχίσουμε. Μπορεί να είναι μπλόκα, μπορεί να είναι κάποια άλλη μορφή κινητοποίηση σε πιο τοπικό επίπεδο, μπορεί να είναι ένα μεγάλο συναντήριο στην Αθήνα. Δεν αποκλείουμε τίποτα πάντως. Ναι, ξεκινώντας λοιπόν από την Κυριακή, στη Λάρισα. Ή σε επίπεδο Θεσσαλίας, πιο συνολικά, αν έχετε εικόνα, σε πόσα σημεία έχει προγραμματιστεί ότι θα δούμε συγκέντρωση παραγωγών μαζί με τα αγροτικά μηχανήματα θα είναι? Κοιτάξτε, δεν σας είπα, το κάθε χωριό θα βγάλει στις πλατείες των χωριών. Το κάθε χωριό. Μετά από εκεί και το κάθε χωριό. Ναι. Ο Τύρναβος, ας πούμε, νομίζω θα βγάλει στην κεντρική πλατεία του Τυρνάβου, έχει προγραμματίσει για την Κυριακή, νομίζω, σε 10 η ώρα. Η Αγιά θα κάνει συνέλευση σήμερα. Ο Πλατήκαμπος και η Χάλη είχαν πριν λίγη ώρα. Δεν έχει τελειώσει ακόμα, δεν έχει ολοκληρωθεί. Οπότε δεν μπορώ να σας πω τι έχουν αποφασίσει, πού θα επιστρέψουν τα τρακτέρ. Στα Φάρσαλα θα τα βγάζουμε στα χωριά μας, γιατί δεν μπορούμε να μεταφέρουμε όλα στην κεντρική πλατεία των Φαρσάλων. Καταλαβαίνετε, είναι και λίγο δύσκολο αυτό να μεταφερθούν τόσα μηχανήματα και να κλείσει όλο το κέντρο των Φαρσάλων, γιατί ο πρωταρχικός μας στόχος είναι να μην δημιουργήσουμε πρόβλημα ούτε στον εμπορικό κόσμο, ούτε στους πολίτες που θέλουν να κινηθούν και να βγουν στην αγορά και να ψωνίσουν και να κάνουν την πόρτα τους. Θα συγκεντρωθούμε έτσι στα χωριά μας, που είναι πιο εύκολο, και από εκεί και πέρα θα δούμε ποια μορφή θα πάρει ο αγώνας. Μπορεί από τα χωριά μας απευθείας να αποφασίσουμε στις διεθνείς συνελεύσεις και σε επίπεδο Θεσσαλίας να κινηθούμε προς ένα μπλόκο, εγώ σας λέω, στην Νίκαια για παράδειγμα. Ναι. Δεν έχει προαποφασιστεί κάτι, θα αποφασιστεί, όταν θα αποφασιστεί θα γίνει και γνωστό. Μάλιστα. Συνεχίζονται λοιπόν οι συζητήσεις σας και αυτή την ώρα μας λέτε ακόμη και τώρα λαμβάνονται αποφάσεις για το τι. Τώρα λαμβάνει απόφαση ο Πλατήκαμπος. Ο Πλατήκαμπος έχει συνέλευση τώρα, την Καρδίτσα ή το απόγευμα. Σε 7 η ώρα έχει Καρδίτσα. Ωραία. Λοιπόν, συγκεντρώνονται οι αγρότες σε κάθε χωριό με τα τρακτέρ, τα αγροτικά μηχανήματα, συζητούν, βάζουν στο τραπέζι για άλλη μια φορά έτσι, τα προβλήματα του πρωτογενού τομέα. Τι κάνετε μετά? Δηλαδή από την Κυριακή, από τη στιγμή που θα βγουν στις πλατείες τα τρακτέρ, παραμένουν εκεί στο σημείο? Ναι, σαφώς παραμένουν. Σαφώς παραμένουν τα τρακτέρ. Δημιουργούμε το κλίμα έτσι. Είναι σίγουρο ότι η πολιτική εξουσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης σε συνεννόηση με την αστυνομία θα έχει μια εικόνα για το πόσα τρακτέρ βρίσκονται σε επίπεδο νομού και ολόκληρη τη Αλία πώς θα επικεντρωθεί. Και από εκεί και πέρα είδατε και σήμερα ακόμα υπήρχε μια
ανακοίνωσε τον κύριο Γεωργαντά για κάποια προϊόντα τα οποία θα τα χρηματοδοτήσει μέσω του προγράμματος De Minimis. Περιμένουμε από εκεί και πέρα, εμείς κάνουμε το πρώτο βήμα, δείχνουμε την καλή διάθεση, δεν στείλουμε μπλόκα σε πρώτη φάση, δείχνουμε την καλή μας θέληση και περιμένουμε από την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης να δείξει και αυτή τη διάθεση, αλλά κυρίως την πολιτική βούληση ο κύριος Μητσοτάκης να κάνει τον πρωτογενή τομέα πυλών ανάπτυξης αυτού του τόπου και να λύσει το τεράστιο κόστος παραγωγής με το οποίο οι Έλληνες παραγωγοί και κτηνοτρόφοι, αγρότες και κτηνοτρόφοι αναγκάζονται να παράγουν και να μεγαλώσουν τα ζώα. Το κυρίαρχο είναι οι μεγάλες αυξήσεις, έτσι. Το κυρίαρχο είναι το κόστος παραγωγής, το οποίο έχει αυξηθεί κατά τρεις φορές. Έχει αυξηθεί η τιμή της ηλεκτρικής ενέργειας, 80% έχει αυξηθεί η τιμή των λιβασμάτων, που δεν αποκλιμακώνεται αυτή τη τιμή, παρόλο που οι τιμές της ενέργειας έχουν πέσει. Το τεράστιο κόστος που έχουμε στο πετρέλαιο είναι τα πρωταρχικά αυτά στο κόστος παραγωγής, αλλά φυσικά μετά είναι και το αναπλήρωτο χαμένο εισοδήματος σε μια σειρά αγροτικών προϊόντων, αλλά και στο μαμπάκι. Το μαμπάκι έχει κατρακυλήσει τα 65 λεπτά και είναι οικονομικά ασύμφορο να συνεχίσει να καλλιεργείται σε αυτή την τιμή. Οπότε ζητάμε αναπλήρωτο χαμένο εισοδήματος από την πολιτική εξουσία, την κυβέρνηση, μέχρι το επίπεδο του 1 ευρώ. Είναι σίγουρο τα λεφτά τα έχει το κράτος. Γιατί σε άλλες κοινωνικές ομάδες και σε επιχειρηματίες δίνονται πακτολός χρημάτων, μόνο ο πρωτογενής τομέας δεν έχει πάρει χρήματα. Είναι σίγουρο ότι δίνονται και ειδικά σε μια περίοδο που είναι μια ανοιχτή προεκλογική περίοδος, είμαστε σίγουροι ότι μπορούμε να διεκδικήσουμε και να λύσουμε πολλά από τα θεσμικά αιτήματα που απασχολούν τον κλάδο μας χρόνια τώρα. Κατά συνέπεια, την Κυριακή, εσείς στέλνετε ένα πρώτο μήνυμα έτσι προς την κυβέρνηση και το αρμόδιο Υπουργείο ότι είμαστε εδώ, συντονιζόμαστε και είμαστε αποφασισμένοι να διεκδικήσουμε λύσεις. Την Κυριακή στέλνουμε ένα πρώτο μήνυμα προς την κυβέρνηση και την πολιτική εξουσία ότι τα προβλήματα πλέον είναι πολλά. Οι πλατείες των χωριών είναι σίγουρο ότι θα βουλιάξουν από τρακτέρ. Δείχνουμε την καλή διάθεση. Δεν βγαίνουμε όπως βγαίναμε σε άλλα χρόνια εξ αρχής σε μπλόκα. Αλλά από εκεί και πέρα περιμένουμε και ανάλογη διάθεση και ανάλογη βούληση από τον κύριο Γεωργαντά, ώστε να μπορέσει να μπούμε σε ένα τραπέζι και να επιλύσουμε προβλήματα. Να κάνει ανακοινώσεις, όχι να τις κάνει, να κάνει ανακοινώσεις οι οποίες θα είναι στοχευμένες και θα αντιμετωπίζουν πραγματικά τα προβλήματα που έχουν αγρότες και κτηνοτρόφοι. Στη Λάρισα, πάντως, περιμένουμε και την έλευση. Αυτό λένε οι πληροφορίες του Υπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης. Ενδεχομένως θα είναι στο κλιμάκιο με επικεφαλή στον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Ακριβώς. Αυτό λένε οι δικές μας πληροφορίες. Ναι. Αυτό λένε οι δικές μας πληροφορίες. Οπότε περιμένουμε. Ιδού η Ρόδος δίνει το πείδημα μέσα από τη Λάρισα, μέσα από την καρδιά του πρωτογενού τομέα, από το πιο έφορο και πιο μεγάλο κάμπο στην ελληνική επικράτεια, να κάνει τις ανακοινώσεις που πρέπει και να θυμηθεί επιτέλους και προεκλογικά πριν 3,5 χρόνια πάλι από την κεντρική πλατεία της Λάρισας μιλούσε για αφορολόγητο πετρέλαιο στους αγρότες. Ας υλοποιήσει τουλάχιστον αυτά τώρα που έλεγε πριν 3,5 χρόνια ο κ. Μητσοτάκης. Μάλιστα. Λοιπόν, θα είμαστε κι εμείς εκεί σε πολλά από τα σημεία ως τηλεόραση του Άστρα, κύριε Αληφτήρα, για να καταγράψουμε και να δούμε αυτές τις κινητοποιήσεις που εδώ και καιρό έχετε προαναγγείλει η παραγωγή και αγρότες, αλλά και κτηνοτρόφοι, έτσι, συμμετέχουν. Ακριβώς και κτηνοτρόφοι. Και σας ευχαριστούμε την ευκαιρία που μου δίνετε να ευχαριστήσω όλα τα θεσσαλικά κανάλια και όλους τους δημοσιογράφους που από την πρώτη στιγμή είναι στο πλευρό μας, ξέρουν τα προβλήματα, άλλωστε περισσότεροι κατάγεστε και από οικογένειες που ασχολούνται με την πρωτογενή τομέα. Είναι σίγουρο ότι όλοι μαζί θα μπορέσουμε να διεκδικήσουμε και να απαιτήσουμε, γιατί δεν ζητεί ανέβουμε αυτή τη στιγμή. Απαιτούμε να ζητούμε λύση. Δεν ζητεί ανέβουμε κάποια πράγματα ώστε να σταματήσουμε. Απαιτούμε την παραμονή μας στα χωριά και στα χωράφια. Μάλιστα, σας ευχαριστώ θερμά. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια σας.